Γεια σου Βαγγέλη, τι κάνεις? Πώς πάει η επιχείρηση σου δικτυακού μάρκετινγκ για την οποία μου έλεγες? Άστα να πάνε. Δεν μπορώ να γράψω κανέναν. Στην αρχή μπήκαν 2-3 φίλοι αλλά δεν κάναν πολλά πράγματα. Μετά έγραψα τη γιαγιά και τον παππού μου σε διαφορετικούς οδικούς, έτσι για να φαινόμαστε πολλοί. Αλλά τώρα δεν έχω κανένα να γράψω. Άσε, είμαι καταστεναχωρημένος. Δεν ξέρω τι να κάνω. Όχι ρε γαμώτο. Εσύ ήσουν τόσο χαρούμενος με αυτό που ξεκίναγες. Δεν αντέχω να σε βλέπω έτσι. Θα υπάρχει κάποια λύση βρε αδερφέ. Μην απελπίζεσαι, κάτι θα σκεφτούμε. Σκέφτηκα κάτι. Μήπως θες να γραφτείς εσύ? Περνάμε υπέροχα στο δίκτυο. Βγάζεις λεφτά ξεκούραστα χωρίς άγχος. Τι λες? Καλά με δουλεύεις ρε. Να γραφτώ και να γίνω σαν εσένα? Ποιον κοροϊδεύεις? Άγχος έχεις, λεφτά δεν βγάζεις, ενθουσιασμένος δεν είσαι. Και μου ζητάς να γίνω και εγώ έτσι. Δε σφάξανε. Έχεις δίκιο. Συγγνώμη. Δεν ξέρω τι με έπιασε. Ώρες δεν με αναγνωρίζω. Με είχε καταβάλει το άγχος να βρω υποψηφίους. Δεν ξέρω τι να κάνω, πάω να τρελαθώ. Έλα ηρέμησε, δεν πειράζει, αλλά τώρα που το λες, μου φαίνεται πως αν είχες ακόμα μεγάλη λίστα, θα ήσουν χαρούμενος, έτσι δεν είναι? Αν είχες άπειρο κόσμο στον οποίο είχες να μιλήσεις, θα γινόσουν σίγουρα πετυχημένος. Σωστά. Αν είναι έτσι, μήπως μπορεί να σου δώσουν λύση τα εργαλεία του Internet Marketing? Για βάλε τα στοιχεία σου και πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Δηλαδή, συμπληρώνοντας τα στοιχεία μου, θα μάθω πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω το ίντερνετ για να βρω όσους υποψηφίους θέλω. Μακάρι να είναι έτσι βρε βρασίδα μου. Πάμε γρήγορα να ακούσουμε.